Εντάξει. Εντάξει είμαστε. Ναι. Λοιπόν, τροφοδοτικό, κατασκευή από plexiglass. Εδώ ολόκληρο να προσπαθείς να το παίρνεις. Εδώ έχουμε το διακόπτη on-off. Εδώ η τάση είναι στα 13,8. Εδώ είναι στα 5,5-6 περίπου και εδώ είναι τα 3,3. Θα τα δούμε και στην πορεία. Εδώ λείπει το καπάκι. Πιο μακριά λίγο, να το παίρνει ολόκληρο. Φαίνεται ωραία μέσα, εντάξει. Ωραία. Με φωτισμό μέσα. Την τάση να δούμε εδώ στο ψηφιακό. (13,9). 13,8,5 είναι για την ακρίβεια. Απλά το ψηφιακό κάνει μια μικρή στρογγυλοποίηση. Λοιπόν, και να δούμε εδώ και στο πολύμετρο της τάσης, η οποία είναι στα 13,89, 88, εκεί παίζει. Ό,τι περίπου μας δείχνει και εδώ το ψηφιακό το δικό του. Εδώ δεν μας δείχνει το ψηφιακό γιατί είναι απλό, δείχνει μόνο μία τάση. Εδώ είναι τα 5,89, είναι η δεύτερη τάση κοντά στα 6V, και εδώ είναι τα 3,3, 3,34. Εδώ τα έδειχνες αυτά, έτσι. Λοιπόν, και εδώ είναι το καπάκι του, το οποίο είναι έτσι. Παίρνει το καπάκι απάνω, βιδώνει. Και είμαστε κομπλέ. Κάτι είναι λάθος. Ίσως είναι έτσι. Είναι έτσι. Θα μπουν οι βιδούλες του και είναι έτοιμα. Να σβήσουμε και πάλι το φως λίγο. Φαίνεται όλο όμορφα. Στη φάτσα πάρ' το μου καλά εδώ. Και μακριά. Με τα ποδαράκια θα από κάτω εδώ πέρα, ποδαράκια. Αυτοκόλλητα εδώ τσοχάκια, ωραία, για να πατάει όμορφα και να μην γρατζουνιέται. Να δω κάτι λίγο. Μια στιγμή να δω κάτι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πάρ' το έτσι όλο.
ανεβάσουμε το φως έτσι για να φωτίζει όμορφα. Λοιπόν, και βάζουμε το καπάκι μας να κλείσουμε και είναι έτοιμο. Λοιπόν, είναι λίγο ακριβό για τα υλικά του και όλα αυτά που έχουν γίνει, έχουν ένα αλφα κόστος, είναι λίγο τσουχτερό, αλλά βγαίνει ωραίο το αποτέλεσμα. Λοιπόν, εντάξει, τέλος.